Γεια χαρά σε όλους, κύριοι Δεποκεμένοι και εδώ. Συνεχίζουμε την περιπέτειά μας στην Pokemon Fire Red. Βέβαια θα αναρωτιέστε γιατί να κάνω δύο συνεχόμενα Fire Red. Έτσι, για να προχωρήσουμε στη Fire Red, don't fucking know why. Θυμήθηκα ότι στη Celadon είχα ξεχάσει να μιλήσω αυτή την κυριούλα που είναι αρκετά σημαντική για το παιχνίδι. You shouldn't spend all your money on drinks. Try this instead. Και τελικά σου δίνει τσάι, το οποίο ευτυχώς δεν είναι δηλητηριασμένο. Και θα σε βοηθήσει να το δίνεις αυτό σε κάτι φύλακες στην πορεία. Το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και από τώρα στην ουσία. Το οποίο θα σε βοηθήσει για να πας σε άλλες πόλεις που δεν έχουμε πάει ακόμα. Και πάμε κατευθείαν στην πόλη από δεξιά μας, η οποία είναι... Φυσικά θα δείτε τώρα πότε λειτουργεί και το τσάι. The tea. It looks awfully tasty. I can have this drink? Gee, thanks. Και τέλος πάντων πίνει ότι πας και το δίνεις σε όλους τους guards, ξέρω εγώ. Οπότε μπορείς να προχωρήσεις από εδώ. Εδώ είναι η Saffron City, η οποία δεν θα μας απασχολήσει τώρα, διότι έχει πράγματα τα οποία δεν μπορούμε με αυτά να ασχοληθούμε. Και σε λιγάκι, στο άμεσο μέλλον θα γίνει αυτό. Αλλά θα συνεχίσω δεξιά και θα γυρίσουμε επίσης σε αυτό το route, στο route 8, όπου είχαμε ξαναέρθει, δεν είναι η πρώτη φορά. Ψηφίστε να φύγει το δάκτυο και το διώξαμε το δάκτυο, ακριβώς επειδή το ψηφίσατε, φαντάζομαι. Και είμαστε στη Lavender Town, όπου την προηγούμενη φορά είχαμε ανεβεί εδώ πάνω πριν φύγουμε από την πόλη, όπου είχαμε βρει τον rival μας εδώ στον πρώτο όροφο. Τον νικήσαμε, αλλά παρακάτω δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε. Δεν το δοκίμασα, αλλά το ξέρω. Οπότε κάναμε όλα αυτά που κάναμε με την Team Rocket και τα λοιπά. Και τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε. Εδώ δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Εδώ ξεκινάνε και τα Wild Pokemon, οπότε θα βάλουμε ένα Repel. Το Pokemon που θα πιάσω σε αυτό το επεισόδιο θα το πιάσω στο τέλος, προς το τέλος του. Κατά εκεί. Και θα βάλουμε το Gyarados μπροστά, actually. Βασικά, όχι, εντάξει, άντε, ας ξεκινήσουμε το Gyarados και θα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, και πάμε να μιλήσουμε στην πρώτη trainer. Γενικά όλες αυτές οι τύπες είναι λίγο τρελές που βρίσκονται μέσα στο νεκροταφείο και κρατάνε κάτι τεράστιες βούρτσες, παύλα, δεν ξέρω και εγώ τι σουγκάρω, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Είναι channelers όλες οι trainers σε αυτό εδώ το μέρος και όλες έχουν Ghastly ή κανένα Haunter στην περίπτωση, την σπάνια θα έλεγα. Θα κάνω μια bite, η οποία είναι super effective, γι' αυτό και έβγαλα μπροστά το γέροντα, γιατί έχω την bite και η δουλειά μου είναι αρκετά εύκολη. Sorry για την κάμερα πάλι, που λογικά δεν θα είναι καλά, θα κολλάει και τέτοια, αλλά η άλλη κάμερα, η καλή, έχει κάποιο πρόβλημα και με το που ξεκινάω να κάνω το record απλά σταματάει, οπότε αναγκαστικά χρησιμοποιώ την κάμερα του laptop αυτή τη στιγμή. Λογικά θα είναι ψιλοχάλια η ποιότητα, αλλά δεν πειράζει. Προσπάθησα για το καλύτερο για να μην είναι τελείως κατά. Θα δούμε. Τέλος πάντων, ο γέροντας συνεχίζει να κάνει ό,τι θέλει σε αυτά τα Ghastly με μία bite. Τώρα πώς ακριβώς τον αδαγκώνει, φαντάζομαι τα σκοτώνει, ιδέα δεν έχω. Αλλά έτσι είναι αυτά. Έτσι είναι ο κόσμος των Pokemon. Περίεργος, παράξενος, και πάμε να μιλήσουμε στην επόμενη channel. Ναι, είναι τελείως ανώμαλες. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνουν αυτές τις κεραυγές. Μπορεί να τις χρησιμοποιούν μαζί με τις τεράστιες οδοντόβριτσες για να καλέσουν κάποιο τέρας, δεν ξέρω και εγώ τι. Θα κάνω bite, το οποίο και θα είναι αρκετή η bite για να σκοτώσει τον Ghastly προφανώς, όπως έκανε και τα προηγούμενα δύο. Και ο Gyarados θα πάρει και level, θα πάει στα level 28, όπως είπα, περιμένω να πάει 31 για να τον εξελίξω με τη Firestone που έχω. Ας πάρουμε αυτό το item, το οποίο είναι ένα escape rope. Θα μπορούσε να μου χρησιμεύσει πιο παλιά, τώρα δεν νομίζω ότι το χρειάζομαι. Έτσι κι αλλιώς έχω και την Dig που κάνει το ίδιο πράγμα στην ουσία. Θα έρθουμε από εδώ. Δεν έχει κάτι ενδιαφέρον από εδώ, άρα θα ανέβω με τα σκαλιά και θα αλλάξω Pokemon. Θα πάω στην Κοτρώνα, actually, και πάμε στην επόμενη Channeler. Be cursed with me! Μάλιστα, είναι που είναι spooky το μέρος, έτσι κι αλλιώς από μόνο του. Έχεις αυτές τις channels να βγάζουν τις κραυγές αγωνίας για να σε τρομάζουν ακόμη περισσότερο. Θα πάω για τη Rock Throw. Μόλις θα ήταν super effective αν το Ghastly δεν είχε levitate ability που έχει, και φυσικά θα κάνω miss. Κλασικά πράγματα. Η Nightshade θα μου σκάσει 23, άρα θα μείνω με 52 HP. Το μάντεψα ποιος είμαι, και φυσικά η Rock Throw θα ξανακάνει miss και θα μου κάνει Confuse Ray. Πόσο συγχαίρω με τα Ghastly.
τα Ghastly, τα Zubat και ό,τι σχετικό σου κάνει confuse. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θα γίνει. Έχω κάνει 2 συνεχόμενες miss. Αυτή τη φορά πέτυχε και λογικά θα είναι αρκετή η Rock Throw. Ναι, γιατί τα Ghastly δεν έχουν καλή άμυνα. Και η Cotron είναι αρκετά καλό Pokemon και θα πάει και level 28 εδώ. Και πάμε στο επόμενο Ghastly, μιας που η Cotron είναι και level, πάμε στα Siamea. Το Doduo δεν μπορεί να πάθει τίποτα από τον Ghastly και στην ουσία δεν μπορεί να του κάνει και τίποτα, θεωρητικά. Πρακτικά μπορεί γιατί του έχω βάλει τη Fly. Και η Pursuit είναι super effective, αλλά η Fly θα σκάσει περισσότερο. Οπότε ας κάνουμε Fly καλύτερα. Η Curse είναι η επίθεση που σας είχα εξηγήσει νομίζω στην Emerald. Που έχει διαφορετικό, κάνει διαφορετικά πράγματα αν ο χρήστης επίθεσης είναι Ghost type ή δεν είναι, αναλόγως. Οπότε σκοτώσαμε και αυτό το Ghastly, άλλο ένα. Πάμε ξανά στη Siamea, τα οποία φάνηκε να κάνω αρκετά καλή δουλειά με τη Fly. Και εδώ έχει ένα Elixir και πάμε στην επόμενη Channeler. Beat me not. Beat me not, ok. Whatever you fucking bitch. Πάμε να τις πολεμήσουμε και σένα. Αυτή είναι η Channeler Joy. Και είναι το 27ο Ghastly που παλαιομάμε. Και με μια Fly λογικά θα το σκοτώσουμε. Δεν νομίζω να κάνει resist τη Fly μου. Λογικά με μια Fly θα πεθάνει. Και όντως αυτό θα γίνει. Και τα Siamea φαίνεται να έχουν εγκληματιστεί στο κλίμα. Μπράβο Γιώργο, ξέρεις να μιλάς. Φαίνεται να έχουν εγκληματιστεί στο πνεύμα. Το άλλαξε ωραία. Της ομάδας θα έλεγα. Και τελείωσαν τα repel μου. Όχι, δεν θέλω να πάω στα Pokemon, you fucking idiot. Άλλο ένα repel. Πάμε εδώ να πάρουμε αυτή την Pokeball η οποία έχει ένα Awakening. Και έπειτα θα προχωρήσουμε από εδώ. Εδώ πάνω νομίζω έχει trainer. Όχι, δεν έχει. My bad. Συνεχίζουμε και θα πολεμήσουμε αυτήν την Channeler Ghost. Να! Παίζει κουάνα σημαίνει πιέστηκα, ξέρω εγώ, γι' αυτό το λένε όλοι. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αυτή είναι η Paula, δεν ξέρω πώς λέγεται. Έχει ένα Ghastly level 24. Από τα πιο υψηλά level που είδαμε σε Ghastly σε αυτό το επεισόδιο. Λογικά θα βαρεθείτε με τα Ghastly γιατί είναι κουραστικό να σκοτώνεις συνέχεια Ghastly. Αλλά έχει πλάκα, εντάξει, έχει πλάκα με αυτές τις Channeler. Έχουν ωραίους διαλόγους. Where is the ghost? Μήπως είναι πίσω μου? Όχι, εντάξει, διέλυσα τα ακουστικά μου για κάποιο λόγο. Λοιπόν, εδώ έχει άλλη μια Pokéball που θα πάρουμε. Είναι μια Great Ball actually. Είναι αυτές οι Pokéball που μέσα δεν έχουν Pokéball ή δεν είναι απλά μια Pokéball. Είναι Pokéball που έχουν μέσα αντικείμενα για κάποιο λόγο που δεν κατάλαβα ποτέ γιατί το φτιάξαν έτσι το παιχνίδι. Γιατί τα αντικείμενα είναι μέσα σε Pokéball, δεν έχει λογική. Πάμε στην επόμενη Channeler. You shall not join us. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Ναι, άλλη μια creepy τύπισσα σε αυτό το μέρος, η Ruth, η Channeler Ruth. Και φυσικά άλλο ένα Ghastly. Παιδιά, δεν κάνω πλάκα, έχει και άλλα Pokemon. Σκατά, μόνο το Haunter έχει που είναι εξέλιξη του Ghastly, δεν έχει άλλα Pokemon. Αλλά δεν είναι μόνο Ghastly, αυτό θέλω να πω. Δεν είναι μόνο Ghastly. Και αυτή η Fly θα σκοτώσει τον Ghastly και θα οδηγήσει τα Siamea στο επόμενο level. Level 27 για τα Siamea. Και θα αλλάξω Pokemon τώρα. What's a nightmare? Ταν, 724 $5 και θα πάω στο Vaporeon. Ο John Cena θα μείνει και που κάθεται, δεν πρόκειται να πάρει ούτε ένα level. Διότι αυτή η channel δεν σε πολεμάει actually. Και εδώ μπορείς να χιλάρεις. Ο John Cena δεν θα πάρει level γιατί δεν έχει καμία επίθεση νομίζω που να μπορεί να σκάσει damage actually στα Ghastly. Zombies! Yeah! Στην Game Freak είχαν κάτι ψυχολογικά όταν γράφουν αυτούς τους διαλόγους. Αυτή είναι η Karina! Η Channeler Karina, η οποία έχει τον Ghastly level 24. Και ο Poseidon δεν θα έχει κανένα πρόβλημα με το Pulse να σκοτώσει τα Ghastly. Και είναι μαχικαιό όπως όλες οι υπόλοιπες επιθέσεις που έχω κάνει σε αυτό το επεισόδιο. Και νικήσαμε την Καρίνα. 768 από κεντρικός, not bad. Επόμενη Channeler, νούμερο 5000. Οργκάχ, ουρφ. Και πάμε στην επόμενη Channeler, η οποία θα έχει να μαντέψω ένα Ghastly. Πού το βρήκα, ο Σατανάκος, έχει Ghastly level 22 λοιπόν. Και θα κάνουμε μια απλή water pulse όπως κάναμε και τις υπόλοιπες φορές. Μια επίθεση και ένα εύκολο kill για τα Pokemon σου. Και ο Poseidon πάει level 28. Και πλέον έχω χρησιμοποιήσει όλα τα Pokemon μου σε αυτό το επεισόδιο εκτός από το Monkey που δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσω κιόλας. Τελείωσαν και πάλι τα Repel.
Θα βάλουμε άλλο ένα. Έχω και 6 rare candy, τα οποία λογικά θα χρησιμοποιήσω στο τέλος του παιχνιδιού. Στα τελευταία Pokémon που θα απομείνουν από το challenge, ας πούμε. Να το θεωρήσω challenge, ας πούμε, από το challenge που έχω. Και πάμε στον επόμενο, ο οποίος θα είναι τα Siamea ξανά. Να πάμε και τον Doduo στο level 28. Give me your all. Spooky stuff. Η Tammy είναι αυτή, η Channel. Το πρώτο Haunter. Αυτή είναι η εξέλιξη του Gastly λοιπόν. Το Gastly εξελίσσεται στο level 25 σε Haunter. Τώρα πόσο αυτό είναι 23 και είναι Haunter δεν έχω ιδέα. Πάντως είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον Pokémon. Εξελίσσεται με ανταλλαγή όπως ακριβώς και τον Graveler. Εξελίσσεται σε Gastly. Αλλά εμείς όπως και με τον Graveler, ξαναλέω, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Gasp! Οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Ας χιλάρω πάλι στα γρήγορα γιατί είναι τζαμπέ εδώ. Δεν χρειάζεται να γυρνάμε πίσω. Ευτυχώς που το σκέφτηκα να το βάλω αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Προχωράμε και πάμε στην επόμενη Channeler. Give me blood. Yeah, I think not. Ξέρω να μιλάω. I think I'll pass, πήγα να πω. Απέτυχα άλλο ένα Gastly level 22. Και με άλλη μια fly θα σκοτώσουμε τον Gastly. Ευτυχώς βάλανε εκείνο το σημείο στη μέση του πύργου για να μπορείς να χυλάρεις και να μην χρειάζεται να γυρνάς πίσω στο Pokémon Center κάθε φορά. Fly, kill και τα Siamea σιγά σιγά παίρνουν experience, θα πάνε και αυτά level 28 σε αυτό το επεισόδιο λίγα. Και ναι, το Haunter το σκότωσε και αυτό με μια Fly, έτσι. Η Fly είναι αρκετά δυνατή επίθεση για το σημείο του παιχνιδιού. Είναι και same type, παίρνει μάλλον το same type attack bonus που είναι συν 50% επειδή είναι το ίδιο type. Flying το Doduo και Flying η επίθεση. Και είναι και αρκετά καλό το Doduo γενικότερα, έχει αρκετά καλή δύναμη. Αρκετά καλό attack, οπότε κατάφερε να σκοτώσει εύκολα και το Haunter. Οπότε δεν κινδυνεύουμε σε αυτό το επεισόδιο από κανέναν εδώ μέσα νομίζω. Και άλλο ένα Pokémon θέλουμε, Gron. Ένα και να πάρει το level το Doduo και να είναι και αυτό στα level 28. Άλλο ένα αντικείμενο πεταμένο, ένα X-Accuracy. Και προχωρώντας από εδώ, μαντέψτε, έχουμε άλλη μια Channeler. Wow. Creativity 0 από την Game Freak. Channeler Jennifer. Βασικά δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι creative, επειδή δεν είναι πρωτότυπο γενικά. Δεν έχει ενδιαφέρον σαν σκέψη. Απλά και μου φάση απλά βαρέθηκαν και γράφαν ότι να είναι. Και τι είναι αυτό. Μπορεί να θεωρούν ότι έτσι κάνουν οι δαιμονισμένοι, κάτι τέτοιο δεν ξέρω. Πάντως στη Siamea με άλλη μια Fly σκοτώσανε τον Gastly και πήγαν και level 28. Και τώρα όλα τα Pokémon είναι level 28 εκτός από το Mankey, το οποίο είναι 26. Οπότε θα επιστρέψουμε στο Γέροντα που ήταν πρώτος, που ξεκίνησε πρώτος με τις μάχες. Και πάμε στην επόμενη Channeler, η οποία παίζει να είναι και τελευταία νομίζω. Και νομίζω έχει και αυτή Haunter. Δεν είμαι σίγουρος, ας δούμε. Όχι, τελικά έχει Gastly με και αυτές. Απλά είναι level 24 και αυτό το Gastly και θα κάνουμε bite όπως κάναμε και στην αρχή. Και προφανώς θα σκοτώσουμε εύκολα τον Gastly. Απλά πράγματα. Νομίζω ότι ό,τι και να κάνει something fell out, όταν λες something fell out, τι ακριβώς εννοείς, σε φάση το χέρι σου? Ναι, τέλος πάντων εδώ έχει άλλο ένα αντικείμενο. Νομίζω ότι ό,τι και... είναι Candy, το 7ο. Πιστεύω, λέω, ότι και να γίνει διατηρώ αρκετά καλά την ομάδα μου και οπότε δεν θα κινδυνεύσω, πιστεύω, γενικότερα. Και τώρα έχουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον εδώ. Εδώ, άμα έρθεις πριν κάνεις εκείνο την ιστορία με την Team Rocket, θα γίνει αυτό μέχρι εδώ που έλεγε πριν Big Gun Intruders και σου δείχνει ένα φάντασμα και καλά. Αλλά μας έδωσε ο αρχηγός της Team Rocket τα Sylph Scope, σωστά το είπα, παίζει, τα οποία μας δείχνουν ότι είναι ένα Marowak το φάντασμα, το οποίο είναι level 30 το συγκεκριμένο, και αν δεν κάνω λάθος, άμα κάνεις run δεν μπορείς να προχωρήσεις το παιχνίδι. Νομίζω πρέπει να το σκοτώσεις, δεν μπορείς να το πιάσεις αυτό το Marowak. Πίστεψε με, το έχω δοκιμάσει, νομίζω ότι με Master Ball να πιάνετε. Γιατί δεν είναι Wild Pokémon στην ουσία, δεν σε αφήνει το παιχνίδι να το πιάσεις, με λίγα λόγια. Οπότε θα κάνουμε μια δεύτερη Water Pulse, θα σκοτώσουμε το Marowak και θα πάρουμε και λίγο experience, το οποίο δεν μας νοιάζει τόσο πολύ. The ghost was the restless spirit of Cuba's mother. The mother spirit was God. It departed to the afterlife. Πολύ συγκινητικό. Ανεβαίνουμε εδώ πάνω
Και φυσικά πάλι Team Rocket Grunge για άλλη μια φορά. Αυτή τη φορά θα βάλω τον John Cena μπροστά. Γιατί δεν έχει πάρει καθόλου experience, δεν έχει χρησιμοποιηθεί καθόλου ως τώρα. What do you want? Why are you here? Για τον προφανή λόγο. Γιατί στη λύθη και πάντα κάτι βλακίες και προσπαθώ να βοηθήσω λίγο την κατάσταση. Αλλά ναι, έχει ένα Zubat level 25. Α, ξέχασα να πιάσω το Pokemon, σωστά, εδώ και εγώ ξέχασα. Σωστά, μετά από αυτή τη μάχη θα πιάσω το Pokemon του επεισοδίου. Αλλά προς το παρόν να σκοτώσουμε αυτό το Zubat. Θα κάνω μια seismic toss και η δεύτερη δεν θα φτάσει για να το σκοτώσει. Θα χρειαστώ και τρίτη δυστυχώς. Ναι, γενικά με την Team Rocket και με τον Darvo, μπράβο Γιώργο, ξέρεις να μιλάς το ξανά από αυτό, σωστά. Με τον Πύργο, αυτόν, και την Team Rocket, το Maki δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Γι' αυτό και έχει μείνει χαμηλά level και έχει κι άλλο Zubat. Εντάξει, σε 15 λεπτά 16 έφτασα μέχρι πάνω στον Πύργο, οπότε δεν έγινε και τίποτα. Ας καθυστερήσουμε λίγο με το Maki. Δεν πειράζει γιατί έχει μείνει αρκετά πίσω στα level. Και θα κάνουμε άλλη μια σας μειχτός. Θα αφήσει πάλι το Zubat με πολύ λίγο life. Ναι, θα κάνει bite. Θα είναι not very effective, ούτε δεν μας νοιάζει. Άλλη μια σας μειχτός για έκτη συνολικά που κάνω. Και θα σκοτώσουμε και αυτό το Zubat. Και ο John Cena θα πάρει ένα level. Θα πάει στα level 27. Και πλησιάζει πάλι την ομάδα. Και έχει ένα Golbat, καλά για τον Golbat δεν μένω με τίποτα. Θα πάμε στην Κοτράνα να κάνει τη δουλειά που ξέρει πολύ καλά από τις αρχές του παιχνιδιού να κάνει ενάντια σε Golbat, Zubat και γενικότερα Flying types. Κάνουμε μια Rock Throw. Το Bite θα μου σκάσει κάποιο decent amount λογικά, έσκασε 18, ναι. Αλλά, έζησε actually, δεν περίμενα να ζήσει από τη Rock Throw. Μόνο τη Flinch φοβάμαι. Και να... Ναι, τη Flinch να μην κάνω miss, αλλά... Όχι, δεν φοβάμαι να μην κάνω miss, φοβάμαι να κάνω miss. Καταλάβετε το point, τέλος πάντων, θα κάνουμε Rock Throw αυτή τη φορά. Θα πετύχει και θα σκοτώσουμε τον Golbat. Οπότε η Κοντρόνα θα πάρει αρκετό experience. Και νικήσαμε και αυτό το Team Rocket Grand. Και I'm not going to forget this. Θα φύγει, έτσι στην ψύχρα. Πάω να βρω το Pokemon του επεισοδίου και επιστρέφω. Βρήκα το Pokemon του επεισοδίου, είναι το Hunter, level 23 το συγκεκριμένο. Και θα προσπαθήσουμε να το αποδυναμώσουμε ώστε να πετάξω μια Great Ball ή οτιδήποτε. Fuck. Έκανε Curse. Που σημαίνει ότι μπορεί πολύ πιθανό να... βασικά δεν ξέρω γιατί στεναχωρέθηκα. Αφού δεν... What? Καλύτερα για μένα που έμεινε με λίγη ζωή, ό,τι να είναι λέω. Βλακίες λέω, αφήστε το. Great Ball. Για κάποιο λόγο νόμιζα ότι αυτό θα χάνει ζωή, ενώ εγώ θα χάνω ζωή. Πες με βλακίες, ρίχνουμε την Great Ball στο Haunter. Πιστεύω πολύ θα καταλάβετε ότι θα ήταν το Haunter το Pokemon του πύργου. Και το πιάσαμε το Haunter actually. Και δώστε μου λίγο χρόνο να σκεφτώ nickname. Σκέφτηκα αρκετά γρήγορα nickname. Θα το πούμε Casper λόγω του ότι είναι φάντασμα απλώς. Αυτός είναι ο Casper. Πάμε να δούμε τα στατιστικά του Casper τώρα. Είναι level 23 όπως είπαμε και προηγουμένως. Το Gastly είναι Ghost και Poison types. Είναι σχετικά γρήγορα. Το Gengar είναι πολύ γρήγορο και έχει πάρα πολύ καλά special attack. Έχει πρόβλημα με την άμυνα και ειδικότερα το defense και τη ζωή του. Αυτές είναι οι επιθέσεις που έχει, τίποτα ιδιαίτερα καλό. Και μόλις το πάω level 26 που ήταν το Dugtrio που έδιωξα, επιστρέφουμε στο επεισόδιο. Και ο Casper πήγε level 26 λοιπόν. Και μπορούμε να συνεχίσουμε τώρα με το main story για να τσεκάρουμε τώρα τον Casper. Έμαθε την Shadow Punch, η οποία είναι μια αρκετά καλή επίθεση, αρκετά καλή ghost type επίθεση τουλάχιστον. 60 base power και πετυχαίνει πάντα. Πάντα εννοώ με ακόμη κι αν ο άλλος σου κάνει smoke screen, κάνει double team, πάντα θα πετυχαίνει η Shadow Punch. Και μιας που είναι πάλι το χαμηλότερο μου level Pokemon, πάμε με αυτό στον επόμενο Team Rocket Grand. This old ναι, μπράβο Γιώργο, μπράβο. This old guy marched right up to our hideout. Then he starts running about how Team Rocket's abusing Pokemon. So we're just talking it over as starts. Αχα, βλέπω ένα παππούλι εκεί, πάλι την κάνατε Team Rocket, πάλι βιάζετε παππούδες, καλά θα σας πω εγώ. Τέλος πάντων έχει ένα Coughing level 26, το οποίο φαντάζομαι δεν θα δυσκολευτώ να σκοτώσω με την Shadow Punch. Λογικά του έχει... critical, οκ, πίστευα θα σκάσει περίπου τόσο χωρίς το critical,
Με ανησυχεί λίγο αυτό. Α, ναι, το ξέχασα αυτό. Αυτό το ξέχασα γιατί έπιασα τέτοιο τότε. Πλακία μου. Κακώς έπιασα τέτοιο Haunter. Έχω την αίσθηση τώρα εγώ. Διότι σε αυτό το παιχνίδι η Ghost Type επιθέσεις για κάποιο λόγο που δεν κατάλαβα ποτέ είναι physical. Ενώ το μοναδικό Ghost Type σε όλο το παιχνίδι, αυτή η σειρά του Ghastly, Haunter και Gengar, είναι special attacks. Δεν έχει καμία λογική. Τέλος πάντων. Θα σκοτώσουμε τον Drowsy εδώ και θα πάρουμε αρκετό experience για τον Jasper. Αλλά ναι, ποτέ δεν κατάλαβα τη λογική αυτού του πράγματος. Please, no more. 832 και άντε γεια σου φίλε. Μπλα μπλα μπλα, μπούρδες και φεύγεις κι εσύ. Και πάμε στο τελευταίο Team Rocket Grant. You're not saving anyone, kid. By the way, στο προηγούμενο επεισόδιο νίκησα τον αρχηγό σας. Και μετά από, ξέρω εγώ, 1/4 που πάω σε έναν άκυρο πύργο, απλά εμφανίζεσαι στην κορυφή. Τι φάση. Αυτός ο τυπάς είχε και τα Pokemon, οπότε ας πάμε λίγο στο τέλος μάχης καλύτερα. Και σκοτώσαμε και τώρα το τελευταίο Pokemon του, που είναι το Raticate. Πήρε λίγο experience ο Τζασίνα, πήρε ένα level ο Casper. Don't fight us, Rockets! Οπότε νικήσαμε και αυτό το τυπά. Και τι περιμένετε τώρα, να έρθει ο αρχηγός να με διαλύσει, έτσι? Όχι. Αυτό ήταν όλο. Οπότε σώσαμε το Mr. Fuji. Hey, you came to save me? Thank you, but I came here of my own free will. I came to call the spirit of Cuba's mother. I think Marco's spirit has finally left us. I must thank you for your kind concern. Follow me to my home, Pokemon house. Fail. Pokemon house, at the top of this tower. Και πρέπει να ξαναμιλήσετε στο Mr. Fuji για να προχωρήσει το παιχνίδι. Γιατί ο Mr. Fuji θα σας δώσει το Pokeflute, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο αντικείμενο. Ένα, γιατί χωρίς το Pokeflute δεν μπορείς να προχωρήσεις το παιχνίδι. Και γιατί δεν μπορείς, γιατί 2 ξυπνάς τα Snorlax που ενοχλούν το δρόμο. Και επίσης μπορείς να πιάσεις τα Snorlax τα οποία είναι πάρα πολύ καλά Pokemon. Και 3, τέρμα πια τα Awakenings και τα σχετικά. Τα Berries όχι, γιατί τα Berries λειτουργούν κατευθείαν. Αλλά τα Awakenings δεν σου χρειάζεται πλέον, γιατί μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Pokeflute δωρεάν να ξυπνάς τα Pokemon σου. Αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like αν σας άρεσε, κάντε subscribe αν δεν έχετε κάνει. Αν δεν σας άρεσε που έβαλα 2 συνεχόμενα Fire Red, συγγνώμη, αλλά ήθελα να προχωρήσουμε το παιχνίδι και δεν βρήκα κάτι ενδιαφέρον να κάνω εκτός Pokemon. Οπότε αυτό ήταν το επεισόδιο, τα λέμε μέχρι το επόμενο, μέχρι τότε γεια σας.